Αγαπητοί τηλεθεατές της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας, γεια σας. Πιστοί στο εβδομαδιαίο ραντεβού, είμαστε μαζί σας όπως κάθε Τετάρτη στις 9 για μια περίπου ώρα σε ένα ταξίδι τηλεοπτικό στο χώρο της παράδοσης. Εκεί όπου ο πλούτος και η πολυμορφία των τραγουδιών, των χορών, των εθήμων της ξυπνούν μέσα μας ρίζες, καταβολές, ένστικτα που κοιμούνται. Ξυπνούν ήχους, χρώματα, μυρωδιές, ομορφιές ξεχασμένες και τόσα άλλα. Η εκπομπή είναι μόνο η αφορμή για να θυμηθούμε, να αναπολύσουμε και οι νεότεροι, οι μικρότεροι, να γνωρίσουν πτυχές ζωής άλλων εποχών με προεκτάσεις στο σήμερα. Σήμερα θα πάμε στο Ρήγιο, ένα προσφυγικό χωριό με πλούσια παράδοση. Μια παράδοση που διατηρείται από τους κατοίκους αρβανιτάδες στην καταγωγή, από το Μέγα Ζαλούφι. Διαφυλάσσεται επίσης αυτός ο λαϊκός θησαυρός από τους συλλόγους του χωριού, όπως συμβαίνει άλλωστε σε πολλά χωριά της περιοχής μας, όλης της Θράκης θα έλεγα. Οι σύλλογοι είναι κύτταρα πολιτισμού. Με τα λίγα μέσα που διαθέτουν, κρατούν τοπική κληρονομιά ψηλά, τόσο στα τραγούδια και στους χορούς, όσο και στις φορεσιές, στις αναβιώσεις και στις αναπαραστάσεις των εθήμων. Σήμερα ο οδηγός μας θα είναι ο Πολιστικός Σύλλογος Ρηγίου Μέγα Ζαλούφι. Ο σύλλογος ιδρύθηκε το 1994 σε μια προσπάθεια να διατηρηθούν όλα τα έθιμα και ό,τι άλλο θύμιζε την παλιά τους χαμένη πατρίδα, την οποία εγκατέλειψαν οι πρώτοι κάτοικοι του σημερινού Ρηγίου αναγκαστικά. Στα πλαίσια βεβαίως ανακατατάξεων και προσδιορισμών νέων συνόρων, όπως προέβλεπε η συνθήκη της Λοζάνης. Ο Σύλλογος έχει πλούσια δραστηριότητα τόσο στο χωριό όσο και σε άλλα μέρη, όπως συμμετοχές σε πολλές εκδηλώσεις. Μάλιστα φέτος συμμετείχε στην γιορτή που διοργάνωσε ο Δήμος Ορεστιάδας, την παραμονή της Πρωτοχρονιάς, με το έθιμο του Μπαμπουσάρη, το οποίο είχαμε και εμείς παρουσιάσει από την εκπομπή μας την περίοδο των Χριστουγέννων. Επίσης πήρε μέρος σε φεστιβάλ παραδοσιακών χορών των Φοιτητικών Εστιών Θεσσαλονίκης, ένα θεσμό που για πολλά χρόνια διοργανώνουν οι φοιτητές μια προσπάθεια ανάδειξης της μουσικής και χορευτικής μας κληρονομιάς. Πήρε μέρος στα Ελευθέρια της Αλεξανδρούπολης, του Δημοτήχου και αλλού. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω την πρόεδρο του Συλλόγου, την κυρία Αλεξιάδου Ελένη, τον υπεύθυνο τον κύριο Μπαλτατζή Αθανάσιο, για το υλικό που μου παραχώρησαν, για τις πληροφορίες, το υλικό από το αρχείο φυσικά του Συλλόγου και τις πληροφορίες που μου έδωσαν τόσο για το χωριό τους όσο για το Σύλλογο. Θα παρακολουθήσουμε εικόνες του χωριού που δείχνουν τις φυσικές ομορφιές, καθώς και τον αρχαιολογικό χώρο όπου βρίσκεται τάφος του 4ου αιώνα π.Χ. Επίσης υπάρχει βυζαντινό λουτρό στο χωριό που σώζεται ακόμη μέχρι σήμερα. Το σημαντικότερο όμως αρχαιολογικό έβριμα είναι ένα χρυσό δαχτυλίδι με σφραγιδόλιθο από ημιπολίτιμο λίθο, όπου απεικονίζεται κεφάλι γενεοφόρου Διόνυσου. Βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Κομοτηνής. Αυτό δείχνει ότι η περιοχή κατοικείται από την αρχαιότητα με μικρές μετακινήσεις του πληθυσμού στη γύρω περιοχή. Στη συνέχεια θα απολαύσουμε κατά τη διάρκεια της εκπομπής βεβαίως τραγούδια και χορούς και στην τοπική διάλεκτο στα αρβανίτικα.
Στο Ρήγιο υπάρχει μια βρύση με πολύ καλό νερό και όλοι οι κάτοικοι, παλιότερα τουλάχιστον, κουβαλούσαν και έπιναν νερό από τη βρύση αυτή. Αλλά και από γειτονικά χωριά πήγαιναν και έπαιρναν νερό από την πέτρινη βρύση, όπως την έλεγαν. Εμείς θα δούμε τις γυναίκες, ντυμένες με τις πολύ όμορφες παραδοσιακές φορεσιές, να πηγαίνουν όπως παλιά, να πάρουν νερό με τις τάμνες τους, τραγουδώντας. Εξάλλου, το κουβάλιμα του νερού ήταν μια ευκαιρία να συναντηθούν, να κάνουν τα καθημερινά τους σχόλια, να ξεσκάσουν από το φόρτο της δουλειάς και παρά την κούραση τραγουδούσαν όχι μόνο στη βρύση, αλλά και σε όλες τις βαριές, κουραστικές, αγροτικές ασχολίες τους. Στη συνέχεια θα παρακολουθήσουμε χορούς από το χορευτικό του Ρηγίου, αλλά και από χορευτικά άλλων χωριών, κατά τη διάρκεια του πανηγυριού που γίνεται κάθε χρόνο στην γιορτή των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης. Και με σαλαγή της Βερμαναμά και με σαλαγή της Σενιτευτής ανδραγούτη βρήκες απ' τη φινιά ανδραγούτη βρήκες Βερμαναμά ανδραγούτη βρήκες απ' τη
της βρε μάνα κι απ' τη γειτονιά της δεν πέρασα, τα βασικά της δεν ποτιζέ, κι απ' τη γειτονιά της βρε μάνα κι απ' τη γειτονιά της δεν πέρασα, τα βασιλικά της δεν ποτιζέ, τα βασιλικά της βρε μάνα, τα βασιλικά της δεν ποτιζέ, μου πότε κορονάρι και μου δώσε, τα βασιλικά της βρε μάνα, τα βασιλικά της δεν ποτιζέ, μου πότε κορονάρι και μου δώσε, μου πότε κορονάρι βρε μάνα, μου πότε κορονάρι
κάτοικοι του Ρηγίου, φίλες και θεατές, έχουν καταγωγή, όπως προείπαμε, από το Μέγα Ζαλούφι. Το Μέγα Ζαλούφι της Ανατολικής Θράκης. Ήρθαν στο Ρήγιο το 1923, όπου υπήρχε τουρκικό χωριό. Το όνομα Ρήγιο, το χωριό, το πήρε στα μέσα του αιώνα, γιατί υπήρχε μια παράδοση ότι ο Ρήγας Φεραίος πέρασε από το χωριό και σε ανάμνηση αυτού του περάσματος δόθηκε το όνομά του. Ρήγας από το λατινικό rex, που σημαίνει βασιλιάς, και ρηγάτο ή ρήγιο, η βασιλική εξουσία, η περιουσία σε γη μάλλον. Υπάρχει αυτή η άποψη ότι ίσως οφείλει το όνομά του το χωριό στο γεγονός ότι υπήρχε εκεί η γη, τα κτήματα ενός άρχοντα. Βέβαια αυτά όλα είναι προφορικά, από στόμα σε στόμα έχουν φτάσει στις μέρες μας, αλλά αυτό έχει παράδοση. Δεν μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι έτσι έχουν τα πράγματα. Υπάρχει όμως και ιστορική διάσταση που λέει ότι οι πρώτοι Αρβανιτάδες έφτασαν στην περιοχή όπου το Μέγα Ζαλούφι της Ανατολικής Θράκης, νότια της Ανδριανούπολης, σε διάφορες εποχές με βασιλικά προστάγματα και αργότερα με οθωμανικά. Άλλοτε κατέβαιναν για δουλειά, ήταν πολύ καλοί οικοδόμοι, τεχνίτες της πέτρας και ταξίδευαν πολύ σε περιοχές όπου είχε δουλειά. Και η περιοχή είχε και πρώτη ύλη, την πέτρα, και αυτό τους διευκόλυνε να έχουν όλη τη διάρκεια του χρόνου εργασία. Υπάρχει η άποψη ακόμα ότι έφευγαν από την Βόρειο Ήπειρο για να μην εξισλαμιστούν και να αποφύγουν και τους διωγμούς, ειδικά μετά το θάνατο του Γεωργίου Καστριώτη Ισκεντέρπεϊ το 1458, λίγα χρόνια δηλαδή μετά την πτώση της Κωνσταντινούπολης. Μιλούσαν αρβανίτικα και τραγουδούσαν κρατώντας την παράδοσή τους, αυτή την παράδοση της γλώσσας και του τραγουδιού, και μέχρι σήμερα ακόμη οι κάτοικοι αυτό κάνουν.
Ιδιαίτερα οι γυναίκες που φυλάνε σαν θησαυρό την παράδοση σε όλα τα χωριά και σε όλες τις περιοχές της Ελλάδας, τραγουδούν ακόμη στο Ρήγιο στα αρβανίτικα. Αυτή την ιδιαίτερη ντοπιολαλιά, και τα πρώτα χρόνια μάλιστα όχι με τόση περηφάνεια θα έλεγα, τα τελευταία χρόνια τραγουδούν και έξω από τα όρια του χωριού. Παίρνουν μέρος σε πολλές εκδηλώσεις, πήραν λοιπόν μέρος και στο ένατο διεθνές συνέδριο που έγινε για την έρευνα του χορού στη Δράμα, γίνεται κάθε χρόνο στην Ελλάδα. Εκπροσώπησαν το χωριό τους με αρβανίτικα και ελληνικά τραγούδια. Ας τα ακούσουμε. Thank you.
σε λίγα χωριά, ακόμη και στα πλαίσια των δραστηριοτήτων ενός συλλόγου, βλέπουμε να συμμετέχουν άνδρες, ειδικά φορώντας παραδοσιακές φορεσιές. Στο Ρήγιο όμως αυτό γίνεται. Συμμετέχουν οι άνδρες μαζί με τις γυναίκες, χορεύουν στα πανηγύρια, εκπροσωπούν και το χωριό τους σε εκδηλώσεις άλλων χωριών και τα καταφέρνουν θαυμάσια. Εκπροσωπούν το χωριό τους πάρα πολύ καλά. Θα δούμε λοιπόν στη συνέχεια πώς χορεύουν οι άνδρες και οι γυναίκες του Ρηγίου στα πανηγύρια.
Η καταγωγή των Ριγιωτών, φίλες και φίλοι, είναι, όπως είπαμε, από το Μέγα Ζαλούφι της Ανατολικής Θράκης. Έγινε λοιπόν ένα προσκυνηματικό, θα λέγαμε, ταξίδι στα προγονικά εδάφη, μία αναβάπτιση στη μνήμη και στην τοπική τους ιδιαίτερη ιστορία. Ένα ταξίδι που έμεινε στις μνήμες όλων. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Ριγίου, Μέγα Ζαλούφι και οι κάτοικοι του, στις 16 Σεπτεμβρίου, ημέρα Σάββατο 2000, διοργάνωσε μονοήμερη εκδρομή στις αξέχαστες πατρίδες στην Ανατολική Θράκη. Συγκεκριμένα στο παλιό χωριό των παππούδων τους, το Μεγάλο Ζαλούφι, που σήμερα ονομάζεται τους Τούρκους Κυρ Κασαλίκ. Προς τιμή των παππούδων τους δώσανε στο σύλλογό τους το όνομα που έχει, Μέγα Ζαλούφι. Η συγκίνηση των κατοίκων του Ριγίου ήταν μεγάλη, που είδαν να σώζονται μέχρι και σήμερα τα πατρικά του σπίτια, το παλιό νεκροταφείο, η ιστορική βρύση του Γκιόκα, το αρχοντικό Τσορμπατζή Αρχοντή, το καφενείο του Ηλία του Μπακάλι, το εργοστάσιο με τα κρασιά και το νερόμυλο του Εμμανουηλίδη. Οι τοπικές αρχές του σημερινού χωριού και οι κάτοικοι του τους υποδέχτηκαν με μεγάλη χαρά στην πλατεία του χωριού και στην ιστορική βρύση, όπου ακολούθησε γλέντι με γκάιδες και νταούλια. Χόρεψαν μαζί Έλληνες και Τούρκοι και με την εκδρομή αυτή πραγματοποίησαν όλοι ένα μεγάλο όνειρό τους.
Λοιπόν, σήμερα είναι 16 του μηνός Σεπτεμβρίου. Βρισκόμαστε όλοι οι Έλληνες που είμαστε εδώ πέρα από το Ρήγιο, χωριό, του Γιώκα Ιβρής. Έτσι ονομάζεται από παλιά. Ο Γιώκας αυτοί ήταν 3 αδέρφια. Οι 2 δουλεύανε γεωργικοί. Ο μικρότερος πήγαινε στα ζώα. Τα μεγάλα αδέρφια που δούλευαν εδώ απάνω που ήταν το βορρά, φοργώνοντας έβγαζαν και λίγο νερό. Ο μικρότερος που έρχονταν εδώ βρήκε την πηγή λίγο νερό, έτρεχε μόνο του και σιγά σιγά τα άνοιγε χρόνο συν το χρόνο, έγινε πηγή. Ειδοποίησαν το χωριό ότι βρέθηκε νερό καλό εδώ και αρχίσαν ο κόσμος με τους κοβάδες, τους μπακέρες που λένε να κουβάλαν νερό με τον νόμο. Εδώ, φίλες και φίλοι, τελείωσε η σημερινή μας εκπομπή. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μας αυτή την ώρα. Ευχαριστώ την πρόεδρο του Πολιστικού Συλλόγου Ρηγίου Μέγα Ζαλούφη, την κυρία Αλεξιάδου Ελένη, τον υπεύθυνο κύριο Μπαλτατζή Αθανάσιο για τη συνεργασία, τις πληροφορίες και το υλικό που μου παρεχώρησαν για την εκπομπή αυτή. Ραντεβού την άλλη Τετάρτη, την ίδια ώρα. Ως τότε, γεια σας και να περνάτε καλά.